Και θα πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα, διότι εσείς μας το ζητήσατε και θίξαμε λίγο σε μια προηγούμενη εκπομπή, αλλά είναι τα όρια. Τα όρια που πρέπει να βάζουμε στα παιδιά μας, που είναι πάρα πολύ χρήσιμα και απαραίτητα, αλλά δεν πρέπει να τα πνίγουν τα όρια τα παιδιά μας. Ο κύριος Παπαναστασίου, νάτος, τον βρήκα. Γεια σου, Φώτη μου. Καλή χρονιά με υγεία. Να είσαι καλά πολλά και για τη γιορτή μας. Όλα τα καλά εύχομαι. Χαίρομαι που είσαι μαζί μου, πραγματικά τόσα χρόνια και που προσφέρουμε στους ανθρώπους ενημέρωση και είναι πάρα πολύ σημαντική. Και εμένα είναι τεράστια η χαρά μου, το ξέρεις. Και εμένα. Να είσαι καλά, Φώτη μου. Πάμε να δούμε για τα όρια. Πραγματικά είχαμε πολλά μηνύματα, Φώτη. Πολλά μηνύματα, γιατί το αναφέραμε κάποια στιγμή μέσα σε μια εκπομπή ότι είναι σωστό να υπάρχουν και κατά τη διάρκεια των διακοπών τα όρια. Και μου στείλαν πάρα πολλοί γονείς και μου λέει: πες για τα όρια στην εκπομπή οπωσδήποτε. Είναι από τα δυσκολότερα κομμάτι της γονεϊκότητας. Βλέπουμε μία αλήθεια εδώ στο video wall. Είναι μια αλήθεια. Τα όρια δεν σημαίνουν λιγότερη αγάπη. Είναι ένας φόβος των γονιών. Ναι. Θεωρούν κάποιοι ότι αν βάλουν όρια στα παιδιά τους, ότι θα χάσουν την αγάπη τους. Κάτι το οποίο δεν ισχύει. Η αγάπη και τα όρια είναι συνώνυμες λέξεις, είναι μαζί. Μπράβο. Δείχνουμε την αγάπη μας βάζοντας όρια στα παιδιά μας, σωστά βάζοντας όρια στα παιδιά μας, όχι πνίγοντας όπως πολύ σωστά είπε στην αρχή. Πάμε να δούμε λοιπόν τις συμβουλές που μας δίνει ο κύριος Παπαναστασίου. Πάμε να δούμε την επόμενη κάρτα. Όχι, λέμε στα διπλά μηνύματα. Τι εννοούμε να το καταλάβουν και οι γονείς. Ότι αν τη μια μέρα λέμε στο παιδί μας ότι επιτρέπεται να κάνεις κάτι και την επόμενη μέρα του λέμε ότι δεν επιτρέπεται και ξανά επιτρέπεται και ξανά δεν επιτρέπεται, είναι σαν να μπερδεύουμε το παιδί και να μην ξέρει ακριβώς τι να περιμένει. Όταν βάζουμε ένα όριο, θα πρέπει να είμαστε συνεπείς σε αυτό το κομμάτι. Γιατί έλεγα στα παιδιά, πάντα τα παιδιά, το όχι μας θα προσπαθήσουν να το κάνουν ίσως. Το ίσως να μας το κάνουν ναι, για να πάρουν αυτό που θέλουν. Έχεις δίκιο. Και είναι λογικό τα παιδιά και θέλουμε τα παιδιά να τεστάρουν τα όρια μας, να πειραματίζονται, να δουν μέχρι πού μπορεί να φτάσουν. Εκεί όμως θα πρέπει να βρουν εμάς τη συνέπειά μας. Να δουν ότι έχουν απέναντί τους έναν γονέα, ο οποίος έχει βάλει ένα όριο για κάποιο λογικό σκοπό και το τηρεί. Είναι πολύ σημαντικό να μην μπερδεύουμε τα παιδιά. Κάνουμε πολύ συχνά αυτό το λάθος, νομίζω. Το βλέπεις κι εσύ, Ξέρεις, γιατί οι γονείς, εμάς είναι εύκολο εδώ να λέμε τώρα στο γονέα ότι μην στέλνεις διπλά μηνύματα, αλλά όταν ο γονέας εμπλέκεται συναισθηματικά με το παιδί. Και αρχίζει και έλα ρε μπαμπά, έλα ρε μαμά, δώσ' το, που κάπως προσπαθεί και τα καταφέρουν συνήθως να τους του πάρουν. Αλλά είναι σημαντικό να μην τα μπερδεύουμε τα παιδιά. Να μην μας του πάρουν, γιατί είναι για το καλό τους. Κατανόηση και ενσυναίσθηση, νομίζω ότι είναι απαραίτητο αυτό. Να κατανοήσουμε γιατί το παιδί θέλει κάτι, να μπούμε λίγο και στη θέση του παιδιού, να δούμε τον κόσμο μέσα από τα ματάκια του παιδιού μας για να μπορέσουμε να βάλουμε και αποτελεσματικά όρια. Και να τα ιεραρχήσουμε, να βάλουμε τα πιο σημαντικά όρια που χρειάζονται, χωρίς να το πνίξουμε. Μάλιστα. Όχι δωροδοκίες. Δεν βάζω όρια και λέω στο παιδί μου ότι παραδείγματος χάρη δεν θα φας σοκολάτα πολύ αργά το βράδυ για τους προφανείς λόγους και θα σου κάνω αυτό το χατήρι. Το όριο είναι όριο από μόνο του. Θα πρέπει δηλαδή το παιδί να καταλάβει ότι μέσα στο σπίτι μας ακολουθούμε κάποιους σημαντικούς κανόνες. Και θα πρέπει να τους στηρούμε γιατί οφείλουμε όλοι να τους στηρούμε. Και δεν βάζουμε όρια και κανόνες μόνο για τα παιδιά. Δεν λέμε στο παιδί ότι θα φας σοκολάτα μετά τις 7 το απόγευμα και μας βλέπει εμάς να τρώμε σοκολάτα. Εννοείται ότι τα όρια είναι για όλους. Έτσι. Εμείς είμαστε τα πρότυπα. Το έχουμε πει άλλωστε πάρα πολλές φορές. Πάντα από εμάς παραδειγματίζονται τα παιδιά. Εξηγούμε πάντα. Εξηγούμε στο παιδί γιατί βάζουμε ένα όριο. Ένα όριο χωρίς εξήγηση απλά είναι ένας περιορισμός. Δεν καταλαβαίνει το παιδί. Αν θυμάσαι καλά, στις δικές μας γενιάς, λέγαμε στους γονείς μας, γιατί να μην το κάνω, γιατί έτσι. Αχ, Παναγία μου, ναι. Το γιατί έτσι είναι φοβερό. Νομίζω ότι είχε πολύ καλά στα αυτιά μας αυτή η ατάκα των γονιών. Θα πρέπει να εξηγήσουμε στο παιδί ότι μπαίνει αυτό το όριο, για αυτό το λόγο, με αυτό το σκοπό. Το παιδί θα συνεργαστεί πολύ περισσότερο, αν ξέρει γιατί έχει μπει το όριο. Μα είναι ένας λογικός άνθρωπος και το παιδί. Δηλαδή πρέπει να το εξηγείς. Δεν είναι τίποτα δεδομένο, επειδή είμαστε εμείς οι μεγάλοι. Ακριβώς. Χρυσή ευελιξία, τι εννοούμε εδώ. Ότι ναι, μεν βάζουμε τα όρια, αλλά είναι κάποιες φορές που δεν θα πρέπει, αν μπει ένα όριο, αν αλλάξει κάτι μέσα στην ημέρα, μέσα στη ρουτίνα μας, να πούμε στο παιδί, όχι, θα το κάνεις οπωσδήποτε, θα πρέπει να υπάρχει μια ευελιξία. Και αν μια φορά μας ζητήσει, όπως είπαμε και πριν, να φάει και λίγη σοκολάτα μία μέρα, αυτή είναι η ουσία. Ας παρανομήσουμε κι εμείς μία μέρα, αρκεί να μην στέλνουμε τα διπλά μηνύματα που πούμε στο παιδί. Θέλει μια ευελιξία. Βάζουμε τα όρια, ακούμε τις ανάγκες του παιδιού μας και προσαρμοζόμαστε. Δεν μπαίνουν στεγανά που δεν κουνιούνται. Έτσι είμαστε, ρε παιδί μου, άνθρωποι είμαστε σε κάθε περίπτωση. Και ήρεμη επικοινωνία.
Τα όρια δεν μπαίνουν ούτε με φωνές, ούτε με απειλές, ούτε μειώνοντας το παιδί, ούτε προσβάλλοντάς το με χαρακτηρισμούς είσαι κακό παιδί που δεν συνεργάζεσαι, είσαι ανυπάκουος. Γιατί θα πρέπει να ξέρουν οι γονείς ότι αυτά είναι αυτοεκπληρούμενες προφητείες. Ό,τι πούμε στο παιδί, αυτή η φωνή που θα ακούσει μικρό θα είναι αυτή που θα έχει στα αυτιά του και μεγάλο. Θα είναι ένας ανυπάκουος ενήλικας, θα είναι ένα κακό παιδί σε πολλά εισαγωγικά. Αν μιλάμε στο παιδί μας με πάρα πολύ ωραίο τρόπο, με ευγένεια και σεβασμό που το έχουμε πει πολλές φορές, έτσι αυτό το πράγμα θα γίνει και το παιδί μας. Ό,τι του λέμε, αυτό θα γίνει. Όχι ταμπέλες στα παιδιά μας, έτσι. Και όχι φωνές και απειλές. Δεν βοηθάνε πουθενά. Να πάμε να δούμε αυτά τα ωραία που δείχνουμε. Έλα, τι μας έφερες εδώ. Για πες. Έπληξη, δεν το ξέρω αυτό. Καταρχάς, θα ξεκινήσω από το επιτραπέζιο. Έχουμε ένα κλασικό επιτραπέζιο παιχνίδι που είναι το φιδάκι. Έλα, μου αρέσει το φιδάκι. Θα παίξουμε μετά, θα κάτσεις. Από πίσω έχει τον γκρινιάρι όμως. Α, τι εννοείς. Θα παίξουμε και τα δύο. Και τα δύο, δεν με νοιάζει. Και όπως καταλήξουμε. Ωραίο είναι. Λοιπόν, το φιδάκι γιατί το έφερα. Σκέψου ότι ξεκινούσαμε να παίξουμε φιδάκι. Ναι. Έφερνε το ζάρι εσύ και σου έλεγα ότι ό,τι φέρνει το ζάρι θα προχωράς. Ο κανόνας που ισχύει πάντα. Ναι. Στα μισά του παιχνιδιού, εγώ αποφάσιζα να τον αλλάξω τον κανόνα χωρίς να σε ενημερώσω και να σου έλεγα ότι ξέρεις κάτι. Τώρα δεν θα προχωράς όσο φέρνει το ζάρι, θα προχωράς στα μισά ή θα πηγαίνεις προς τα πίσω. Θα ήξερες πότε θα ολοκληρωθεί το παιχνίδι. Όχι. Αν και στη συνέχεια ξανά άλλαζα πάλι τον κανόνα, δεν θα σε μπέρδευα. Βέβαια. Αυτά είναι τα διπλά μηνύματα. Μα ακριβώς όταν υπάρχουν κανόνες σταθεροί και όρια σταθερά, ξέρεις πώς παίζεται το παιχνίδι, προς τα πού πηγαίνουμε και πότε θα ολοκληρωθεί. Αυτό ακριβώς συμβαίνει και με τα όρια με τα παιδιά μας. Αυτό με το φιδάκι είναι μάθημα για μας, τους γονείς. Σωστό. Για να καταλάβουμε ποια είναι τα όρια για τα παιδιά μας. Όταν παίζουμε ένα επιτραπέζι και ακολουθούμε τους κανόνες, καταλήγουμε να μην μαλώνουμε, γιατί όλοι ακολουθούν τους ίδιους κανόνες. Έτσι, μπράβο. Πάμε και το επόμενο. Είναι ο κανόνας, ο χρυσός κανόνας για τα όρια σου. Τι είναι το σου, Ακούγεται λίγο σκόμα, αλλά είναι πιο αποτελεσματικό, να ξέρεις. Εγώ πάντα λέω ότι είναι ο χρυσός κανόνας, γιατί είναι η συνέπεια. Είμαι συνεπής στα όρια και στις συνέπειες που τα ακολουθούν. Ναι. Η σαφήνεια, ξεκάθαρα όρια. Λίγα όρια, είναι καλύτερα να έχω λίγα όρια τα οποία μπορώ να τα ακολουθήσω εγώ και το παιδί μου, παρά πολλά τα οποία δεν τα τηρώ. Μάλιστα. Και η εξέλιξη. Τα όρια θα πρέπει να εξελίσσονται και να αλλάζουν ανάλογα με την αναπτυξιακή ηλικία του παιδιού και το πώς λειτουργεί η οικογένειά μας. Δεν θα πρέπει να βάζω ένα όριο και να ισχύει ίσα-ί. Αλλάζει μορφή, αλλάζει εξέλιξη. Κυρίες και κύριοι, μην το ψηφίσετε, να το τηρήσετε παρακαλώ. Δεν είναι κόμμα, είναι ένας κανόνας. Συνέπεια. Σαφήνεια, εξέλιξη. Έτσι, μπράβο. Και τέλος, για πες. Το συμβόλαιο που μπορούμε να κάνουμε με τα παιδιά μας. Θέλω να δεις τα ονόματα που έχω βάλει στα παιδιά. Έβαλε Φωτεινής και εγώ και ο Φώτης είναι τα παιδιά. Αχ, σε ευχαριστώ. Είμαστε αδέρφια δηλαδή. Είμαστε αδέρφια. Αδερφές πτυχές. Έλα. Εντάξει, είναι ωραίο. Ναι. Καθόμαστε με τα παιδιά μας και βγάζουμε τους κανόνες από κοινού. Τα παιδιά θα ακολουθήσουν πιο εύκολα τον κανόνα, τα οποία θα έχουν πει τα ίδια, παρά έναν κανόνα που θα πάω εγώ και θα τους το πω και θα τους πω ότι, όπως είπα πριν, γιατί έτσι θα τον ακολουθείς. Έτσι. Τα καταγράφουμε, κάνουμε ένα ωραίο συμβόλαιο και υπογράφει όλη η οικογένεια. Οι κανόνες του σπιτιού μας. Εγώ υπογράφω. Υπόγραψε. Υπογράφει και ο Φώτης. Και μετά θα υπογράψω κι εγώ. Και να πούμε στους γονείς ότι τα παιδιά δεν θέλουν γονείς που φοβούνται να πούν όχι. Θέλουν γονείς που μπορούν να πούν όχι με αγάπη, σεβασμό προς τα παιδιά και πάρα πολύ ευελιξία. Ευχαριστούμε το Φώτη Παπαναστασίου. Εγώ ευχαριστώ πολύ.